Τι συμβαίνει τελικά με τον Αντώνη Σαμαρά και τη Μαρία Καριστιανού? Ας δούμε τα γεγονότα. Η Μαρία Καριστιανού ανακοίνωσε επίσημα την ίδρυση δικού της πολιτικού φορέα, με στόχο να εκπροσωπήσει μια νέα προσπάθεια στη πολιτική σκηνή. Την ίδια στιγμή ο Αντώνης Σαμαράς ξεκαθάρισε τη θέση του. Δεν υπάρχει καμία πολιτική συμπλεύση ή κοινό ψηφοδέλτιο. Ο πρώην Πρωθυπουργός τόνισε ότι η επαφή τους είναι αποκλειστικά σε ανθρώπινο επίπεδο και πως ο ίδιος για την ώρα απλά σταθμίζει τις εξελίξεις για το μέλλον. Τι κάνει λοιπόν ο πρώην Πρωθυπουργός? Για την ώρα σταθμίζει την κατάσταση, παρακολουθεί τις εξελίξεις στη δεξιά παράταξη και προετοιμάζει τις επόμενες κινήσεις του, χωρίς όμως να βιάζεται να ανοίξει τα χαρτιά του. Το τοπίο για το 2026 αρχίζει να ξεκαθαρίσει με νέες κινήσεις που αναμένεται να αναδιαμορφώσουν το πολιτικό χάρτη. Εσείς τι γνώμη έχετε για αυτές τις εξελίξεις?